Γεια χαρά Pokemon fans και καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Μαζί θα ξεκινήσουμε ένα ταξίδι που θα μας πάει εκεί όπου ξεκίνησαν όλα. Πριν από 27 ολόκληρα χρόνια, όταν πρωτογνωρίσαμε το μαγευτικό κόσμο των Pokemon. Θα δούμε πως φτάσαμε από τις θρυλικές Pokemon Red και Blue στο πανέμορφο Open World του Legends Arceus. Πως από τα πρώτα 151 πλασματάκια που μας έκλεψαν την καρδιά, έχουμε φτάσει πλέον στα 1021. Στο κανάλι μου θα φτιάχνω βίντεο με top 10, διάφορες θεωρίες και θα ξεκινήσουμε μαζί και κάποια live stream ώστε να παίζουμε τις κασέτες των αγαπημένων μας Pokemon με τον τρόπο που ξέρουμε από μικρά παιδιά. Σαν πρώτο μου βίντεο επέλεξα να ξεκινήσω με τα 10 αγαπημένα μου Pokemon, χωρίς κάποια facts, χωρίς στατιστικά, απλά και μόνο από το design και την ομορφιά τους. Από την ευχαρίστηση που ένιωθα όταν τα έβλεπα στην τηλεόραση και την αγάπη του να παίζω μαζί τους στις κασέτες. Πάμε να ξεκινήσουμε λοιπόν. Νούμερο 10. Go, Nidoking! Come on out! Nidoking. Νομίζω πως δεν χρειάζονται συστάσεις για το βασιλιά των speedruns της Red και Blue. Ανήκει στην πρώτη γενιά των 151 Pokemon και έχει μπει στις καρδιές πονών λόγω της αξιοθαύμασης δύναμής του και του μοναδικού του σχεδιασμού. Ο τρόπος να εξελίξει τον Nidorino σε Nidoking είναι με τη χρήση της Moonstone. Ήταν το πρώτο Pokemon που εξέλιξα στο Mount Moon και είχε πάντα μια θέση στην εξάδα μου για να με βοηθήσει να εξολοθρεύσω την Team Rocket. Νούμερο 9. That's an ice beam. Λάπρας. Επίσης ένα Pokemon της πρώτης γενιάς που γνωρίσαμε στις κασέτες Red και Blue. Στο άνιμε ή αλλιώς παιδικά όπως το λέγαμε μικροί, το γνωρίσαμε στα Orange Islands όταν το έπιασε ο Ash και αμέσως το λατρέψαμε. Η αλήθεια είναι πως μοιάζει με δεινόσαυρο και δεν νομίζω να υπάρχει κάποιος από εμάς που δεν του αρέσουν οι δεινόσαυροι. Εμείς μπορούσαμε να τα αποκτήσουμε σαν gift Pokemon από έναν NPC στη Silph Company. Νούμερο 8. Kyogre. Φτάνουμε στο πρώτο θρυλικό της λίστας μας και στη μασκότ της πρώτης κασέτας που είχα ποτέ, της Pokemon Sapphire. Ήμουν 8 ετών όταν είχα μπει στο Cave of Origin και ήρθα αντιμέτωπος με τον Άρχοντα του Ωκεανού. Φανταστείτε τη χαρά που ένιωσα όταν το πρωτοείδα και θα ήταν το πρώτο θρυλικό που θα έπιανα ποτέ στη ζωή μου σε δική μου κασέτα. Θυμάμαι πως είχα ξοδέψει όλες μου τις Ultra Ball και απελπισμένος επειδή έπρεπε να πάω για ύπνο, πετούσα τις τελευταίες μου Pokéball και τότε ξαφνικά το έπιασα. Έχει μια ξεχωριστή θέση στην καρδιά μου και για μένα θα είναι πάντα ο κυρίαρχος του Hoenn Region. Όταν ανακοινώθηκαν οι Omega Ruby και Alpha Sapphire, ένιωσα σαν να είμαι ξανά 8 ετών και όταν αντίκρισα την Primal μορφή του, πραγματικά είχα ενθουσιαστεί. Μπορεί να πάρει την Primal μορφή του δίνοντάς του το Blue Orb. Είναι το Pokemon που κυνηγούσε απεγνωσμένα η Team Aqua. Ομολογώ πως η Shiny μορφή του δεν μου αρέσει, αλλά η Primal Shiny μορφή του είναι μαγευτική. Νούμερο 7. Umbreon, το ομορφότερο Evolution. Δεν νομίζω να υπάρχει κάποιος που να μην έχει αγαπήσει έστω μία από τις εξελίξεις του γλυκύτα του Eevee. Γνωρίζαμε πως υπήρχαν 3 μορφές που μπορούσε να δώσει στο Eevee σου ανάλογα με την πέτρα που θα χρησιμοποιούσες. Firestone ώστε να εξελιχθεί σε Flareon, Waterstone ώστε να εξελιχθεί σε Vaporeon και Thunderstone ώστε να εξελιχθεί σε Jolteon. Μέχρι που βγήκε η δεύτερη γενιά και γνωρίσαμε το Umbreon και το Espeon. Και τα δύο είναι υπέροχα, όμως το design του Umbreon είναι τρομερό. Έπρεπε να ανεβάσεις μέγιστη χαρά στο Eevee σου και να είναι νυχτερινή ώρα ώστε να το εξελίξεις. Πράγμα το οποίο για εμάς τότε ήταν αρκετά δύσκολο. Το Umbreon, το οποίο είχα εξελίξει στην Pokemon Crystal, με ακολούθησε και με συντρόφευε μέχρι τις σχετικά πρόσφατες Pokemon Sword και Shield. Νούμερο 6. Λάτιος, το δεύτερο θρυλικό Pokemon το οποίο βρίσκεται στη λίστα μου και το γνωρίσαμε επίσης στο Hoenn Region. Μαζί με το Latias είναι γνωστά ως το Ion Duo. Είναι το αποκλειστικό Pokemon το οποίο έπιανε στην Pokemon Ruby, ενώ αργότερα στην Pokemon Emerald
μπορούσε να πιάσει και τα δύο. Είναι roaming Pokémon, το οποίο σημαίνει ότι μετακινείται συνέχεια στο χάρτη και τότε δεν γνώριζαμε κάποια tricks ώστε να το κάνουμε να εμφανιστεί. Και περιμέναμε στην τύχη ώστε να το πετάξουμε τη Master Ball και να το πιάσουμε. Στην Pokémon Sapphire, την οποία κατήχα εγώ, αποκλειστικό Pokémon ήταν το Latias. Έπρεπε να βρω κάποιον για να μπορέσω να αποκτήσω το αγαπημένο μου Latios. Λέγεται πως το Ion Duo μπορούν να καταλαβαίνουν την ανθρώπινη ομιλία. Νούμερο 5. Houdoom. Το σκυλί της φωτιάς, όπως συνηθίζαμε να λέμε σαν παιδιά, διότι δεν γνωρίζουμε πολλά πράγματα γι' αυτό. Το Houdoom είναι βασισμένο στην τίγρη της Τασμανίας, ενώ η προηγούμενη μορφή του, το Houndour, βασίζεται στο διάβολο της Τασμανίας. Ναι, όπως το φαντάζεστε, το ίδιο ζώο που βασίζεται και ο Τάζ. Είναι Pokémon της δεύτερης γενιάς, το οποίο του δώσανε και μέγα εξέλιξη και το έκαναν ακόμα πιο όμορφο και δυνατό. Είναι ένα Pokémon το οποίο δεν θα θέλετε να έχετε αντίπαλο, αλλά είναι εξαιρετικά δυνατό και χρήσιμο αν μπορέσετε να το εκπαιδεύσετε σωστά. Είναι από τα πιο όμορφα design που είχε να μας παρουσιάσει η δεύτερη γενιά των Pokémon. Νούμερο 4. Swampert. Swampert, the mudfish Pokemon. Swampert. Η τρίτη εξέλιξη του Mudkip, ενός από τα 3 αρχικά Pokémon της τρίτης γενιάς. Είναι ένα από τα δυνατότερα αρχικά Pokémon, καθώς το μόνο του μειονέκτημα είναι τα Grass Type Pokémon. Κάπου εδώ θα σας πω ένα μικρό story. Όταν πρωτοπήρα την κασέτα Sapphire και το Game Boy Micro, ήμουν σε μια παιδική χαρά με τον παππού μου και από την ανυπομονησία μου να παίξω, τα άνοιξα εκεί και ξεκίνησα. Πρώτη μου επαφή με το παιχνίδι και ξεκινάω λοιπόν και διαλέγω το Mudkip και βλέπω ότι είναι mauve. Καθώς δεν γνώριζα την ύπαρξη των Shiny, τότε νόμιζα ότι κόλλησε και ότι θα χαλάσει και το έκανα restart. Όταν γύρισα στη γειτονιά και το είπα στους μεγαλύτερους, μπορείτε να φανταστείτε την καζούρα που έφαγα. Πάντα θα έχω μια γλυκόξινη γεύση για το συγκεκριμένο, αλλά το αγαπάω. Νούμερο 3. Okay, Raichu. Give it a thunderbolt. Shut it down! Raichu. Ένα από τα πιο γλυκά evolution line ολόκληρου του κόσμου των Pokémon. Πάντα ήθελα ο Ash να εξελίξει το δικό του Pikachu σε Raichu και όταν του είχε δοθεί ευκαιρία πίστευα πως έφτασε η ώρα, αλλά το πεισματάρικο δεν άλλαζε. Η Aurora μορφή που του δώσανε σε συνδυασμό με το δεύτερο Type Psychic το απογείωσαν. Νούμερο 2. Lugia. Υπάρχουν πάρα πολλά top 10 αγαπημένων Pokémon που το συμπεριλαμβάνουν. Είναι από τα πιο όμορφα Pokémon που έχουν σχεδιαστεί ποτέ. Το συναντήσαμε στην ταινία Pokémon 2000 που είχε και την πρώτη του επαφή με τον Ash, πριν το δούμε αρκετά χρόνια αργότερα στην ταινία Hoopa and the Clash of Ages και σχετικά πρόσφατα στο Pokémon Journeys. Το Lugia είναι απλά μαγευτικό και μεγαλειώδες σε κάθε του εμφάνιση, είτε το βλέπουμε στη μικρή οθόνη της κονσόλας μας, είτε στη μεγάλη οθόνη με τους πρωταγωνιστές μας. Είναι το μοναδικό θερλικό Pokémon το οποίο έχουμε δει να έχει baby μορφή. Νούμερο 1. Alphinator impersonator, get ready! Meowth punch! Cyndaquil. Να κάτι το οποίο ίσως να μην το περιμένατε. Το αρχικό Pokémon φωτιάς της δεύτερης γενιάς είναι αυτό με το οποίο κλείνει η δεκάδα μου. Για μένα και τα 3 στάδια εξέλιξης είναι τα πιο όμορφα από το Cyndaquil στο Guilava και από εκεί στο Typhlosion. Ξεκίνησα μαζί του από την Pokémon Silver και με ακολουθεί μέχρι και σήμερα. Όταν πρωτοβγήκαν οι Heart Gold και Soul Silver και είδα ότι μπορεί να με ακολουθάει παντού, ήταν από τα πιο όμορφα συναισθήματα. Το Cyndaquil λοιπόν είναι το αγαπημένο μου Pokémon. Fun fact, το έχω τόσο αγάπη που το έχω και τατουάζ πάνω μου. Αυτά λοιπόν ήταν τα 10 αγαπημένα μου Pokémon. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο, θα περιμένω τα σχόλιά σας από κάτω και ιδέες για το τι θα θέλετε να δείτε στη συνέχεια. Λατρεύω τον κόσμο των Pokémon και αυτό είναι που θέλω να μοιραστώ μαζί σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ όλους που παρακολουθήσατε το βίντεο μου. Μπορείτε να με στηρίξετε αν θέλετε, ώστε να συνεχίσω να βγάζω τέτοια βίντεο, πατώντας ένα like στο συγκεκριμένο και κάνοντας ένα subscribe στο κανάλι μου. Μην ξεχάσετε να με ακολουθήσετε και στο Instagram, όπου θα ανεβάζω και εκεί υλικό για το τι έρχεται στη συνέχεια. Μείνετε συντονισμένοι Pokéfans. See ya.